Γεια σας, καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Είμαστε και αυτή την εβδομάδα μαζί με ένα ακόμα βίντεο, με ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα και η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα πάρα πολύ να το είχα κάνει πιο νωρίς αυτό το βίντεο, αλλά δυστυχώς η καθημερινότητα ήταν πάρα πολύ πιεστική τις τελευταίες εβδομάδες και δεν μπορούσα να βρω χρόνο για τον εαυτό μου, αλλά τώρα που μπόρεσα να ξεκλέψω λίγο χρόνο από αυτή την απαιτητική σεζόν που βιώνουμε, είμαι εδώ μαζί σας για να σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι η πύλη του λιοντεριού και πώς μπορούμε να την αξιοποιήσουμε για να πετάξουμε παλιές πεποιθήσεις και πράγματα που μας κρατάνε πίσω και να φέρουμε στη ζωή μας όλα αυτά που θέλουμε και επιθυμούμε. Κάθε χρόνο, γύρω στις 8 Αυγούστου, ανοίγει μια πολύ ισχυρή ενεργειακή πύλη. Αυτή η πύλη λέγεται πύλη του λιοντεριού και πήρε την ονομασία της επειδή ο ήλιος βρίσκεται στον αστερισμό του λιοντεριού εκείνη την περίοδο και στις 8 Αυγούστου μοιάζει με το σύμβολο του οποίου. Ξεκινάει στις 8 Αυγούστου και τελειώνει περίπου στα τέλη του Αυγούστου αυτή η πύλη και η περίοδος αυτή για μας είναι μια περίοδος ισχυρής ενέργειας και πνευματικής αφύπνισης. Αυτή την περίοδο μπορεί να νιώθεις ότι ο χρόνος κυλεί πάρα πολύ γρήγορα και να βλέπεις συνέχεια συγχρονισμούς μπροστά σου. Επίσης, αυτή την περίοδο θα δούμε ότι αλλάζουν και σχέσεις με τους γύρω μας. Είτε αυτό είναι προς το καλό, είτε θα υπάρξουν εντάσεις, τσακωμοί, στεναχώριες, αλλά αυτό γίνεται για κάποιο λόγο. Μέσα από αυτή την περίοδο θα βγείτε πιο δυνατοί και θα καταλάβετε γιατί έπρεπε να γίνει αυτό ή θα σας οδηγήσει σε κάτι καλύτερο. Γενικά γίνονται πολλά ξεκαθαρίσματα αυτή την περίοδο. Φεύγουν αυτά που δεν μας εκπροσωπούν και δεν είναι για μας και έρχονται αυτά που πραγματικά επιθυμούμε και είναι καλά για μας. Μπορεί να έχουμε και περίεργα όνειρα. Είτε να μην κοιμόμαστε καλά, είτε να νιώθουμε ότι δεν κοιμόμαστε, αλλά στην ουσία κοιμόμαστε και να ονειρευόμαστε. Πολλοί το έχουμε πάθει αυτό, να ζούμε ένα όνειρο και να θεωρούμε ότι το έχουμε βιώσει, ενώ στην πραγματικότητα ήταν όνειρο. Θα υπάρξουν κάποιες συναισθηματικές αναταράξεις σε αυτή την περίοδο. Μπορεί να θέλουμε να βάλουμε τα κλάματα, την άλλη να γελάσουμε. Γενικά θα είμαστε σε μια αναστάτωση. Είναι λογικό να υπάρξει αυτή η αναστάτωση ώστε να μπορούν να φύγουν οι αρνητικές πεποιθήσεις μας και να έρθουν στη θέση τους οι πεποιθήσεις οι σωστές και τα πράγματα που μας υποφελούν. Ίσως βιώσουμε και αλλαγές στην ενέργειά μας. Κάποιες μέρες ίσως είμαστε υποτονικοί, να θέλουμε να κοιμόμαστε συνέχεια και άλλες μέρες να είμαστε full στην ενέργεια. Θα έχουμε και ξαφνικές ιδέες, αναλαμπές και ίσως έχουμε και ένα ανεξήγητο motivation να κάνουμε κάποια πράγματα. Αυτό είναι πολύ θετικό και θέλω να το ακολουθήσετε γιατί θα σας οδηγήσει στο δικό σας μονοπάτι. Κάποιοι ίσως νιώσετε μια αποκόλληση από τον εξωτερικό κόσμο, ίσως βρεθείτε βαθιά μέσα σας, στη σκέψη σας, στον κόσμο σας που λένε πάρα πολύ. Και είναι λογικό, είναι μια καλή στιγμή να τα βρείτε με τον εαυτό σας και να καθίσετε να αναλογιστείτε τι σας κρατάει πίσω και τι θέλετε να πετάξετε από τη ζωή σας και τι θέλετε να κάνετε ώστε να προχωρήσετε παρακάτω προς ένα θετικό αποτέλεσμα. Γενικά αυτή είναι η ιδανική στιγμή για να θέσετε στόχους και να αφήσετε να απελευθερωθείτε από αρνητικές πεποιθήσεις και σκέψεις, καθώς και πράγματα που σας κρατάνε πίσω και δεν σας κάνουν καλό. Επίσης, αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή περίοδος να διαλογιστείτε, να οραματιστείτε και να κάνετε τα τελετουργικά σας. Και με αφορμή αυτό που είπα τώρα, έχω να σας δώσω ένα πάρα πολύ δυνατό τελετουργικό που μπορείτε να κάνετε μέχρι τέλος του Αυγούστου για να πετάξετε από πάνω σας αυτά που δεν θέλετε και να φέρετε αυτά που θέλετε. Σε μια κόλλα χαρτί πάμε πάνω αριστερά και γράφουμε από τι οφείλω να απελευθερωθώ. Τι οφείλω να απελευθερώσω από τη ζωή μου. Όπως θέλετε γράψτε. Και ξεκινάμε και το γράφουμε το ένα κάτω από το άλλο. Για παράδειγμα την κρίνια. Θέλω να απελευθερωθώ από την κρίνια. Θέλω να αφήσω πίσω μου την κρίνια. Τραβάμε μια γραμμή στη μέση και πάνω δεξιά πάμε και γράφουμε τι οφείλω να κάνω ή τι οφείλω στον εαυτό μου ή τι θέλω να κάνω ή τι θέλω να βάλω στη ζωή μου. Όπως θέλετε το γράφετε. Και πάλι γράφουμε
τη στήλη μας. Παράδειγμα, θέλω να βάλω, οφείλω να βάλω πειθαρχία. Οφείλω να είμαι πειθαρχημένη. Οφείλω να διαβάζω ένα βιβλίο 10 λεπτά την ημέρα. Πιάνουμε μία κόλλα χαρτί. Πάνω αριστερά πάμε και γράφουμε τι οφείλω να απελευθερώσω από τη ζωή μου ή από τι θέλω να απελευθερωθώ. Όπως θέλετε το γράφετε. Και πάμε από κάτω και γράφουμε τη λίστα μας με τα πράγματα που θέλετε να αφήσετε πίσω ή να απελευθερωθείτε. Για παράδειγμα, θέλω να απελευθερωθώ από την κρίνια. Θέλω να αφήσω πίσω μου την κρίνια. Τραβάμε μία γραμμή στη μέση και πάνω δεξιά πάμε και γράφουμε τι θέλω να βάλω στη ζωή μου, τι οφείλω να βάλω στη ζωή μου, τι οφείλω να κάνω για μένα. Όπως θέλετε, ό,τι θέλετε γράφετε. Και πάμε και γράφουμε πάλι και τη λίστα με αυτά που οφείλετε να κάνετε ή αυτά που θέλετε να κάνετε, να βάλετε στη ζωή σας. Για παράδειγμα, θέλω να διαβάζω 10 λεπτά την ημέρα ένα βιβλίο. Σας λέω ένα παράδειγμα, θέλω 10 λεπτά την ημέρα μου να αφιερώνω στο να μάθω ένα καινούριο skill. Εγώ σας λέω παραδείγματα, εσείς βάζετε ό,τι θέλετε, είναι δικό σας προσωπικό. Και εφόσον τι κάνουμε αυτή τη λίστα, γράφουμε από κάτω ευχαριστώ, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Παίρνουμε 3 βαθιές ανάσες και λέμε και από μέσα μας 3 φορές ευχαριστώ. Ευχαριστώ Θεέ μου, ευχαριστώ σύμπαν, όπου πιστεύει ο καθένας, για όλα αυτά που με βοηθάς να απελευθερώσω από τη ζωή μου και για όλα αυτά που μου φέρνεις που είναι καλά για μένα και αξίζω. Παίρνουμε αυτή την κόλλα και την βάζουμε κάπου που δεν θα τη χάσουμε, σε ένα σιρτάρι, μέσα σε ένα βιβλίο, όπου θέλετε, και τέτοια μέρα του χρόνου την ξαναδιαβάζουμε, την ξαναβγάζουμε από ό,τι βάλαμε, την ξαναδιαβάζουμε και βλέπουμε τι από όλα αυτά που γράψαμε έχουμε κάνει πραγματικότητα, από τι έχουμε απελευθερωθεί και τι έχουμε βάλει στη ζωή μας. Αυτό είναι το τελετουργικό, πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Προσέξτε την ώρα που το κάνετε, να είστε προσιλωμένοι σε αυτό που κάνετε, μην έχετε κάποια εξωτερική διάσπαση. Φροντίστε να είστε μόνοι σας στο δωμάτιο, στο σπίτι, φροντίστε να έχετε βάλει το κινητό σας σε λειτουργία πτήσης ή κάπου μακριά από εσάς, βάλτε χαλαρωτική μουσική και κάντε focus σε αυτό. Δεν παίρνει παραπάνω από 10 λεπτά, σας το εγγυούμε. 10 λεπτά για εσάς. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, εύχομαι να σας άρεσε. Πραγματικά εύχομαι να κάνετε αυτό το τελετουργικό, γιατί είναι 10 λεπτά, δεν είναι κάτι παραπάνω, είναι 10 λεπτά, 10 λεπτά για εσάς. Εύχομαι πραγματικά μέσα από την ψυχή μου να το κάνετε αυτό το δώρο στον εαυτό σας, γιατί είναι δώρο. Γιατί όσο χρόνο περνάμε με τον εαυτό μας και ό,τι κάνουμε για τον εαυτό μας είναι δώρο. Ό,τι άλλο θέλετε, άμα θέλετε, έχετε κάποια πορεία ή θέλετε να κάνω κάποιο άλλο βιντεάκι, γράψτε το κάτω στα comments. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Εύχομαι πραγματικά να σας άρεσε και εύχομαι πραγματικά να βρείτε 10 λεπτά για εσάς, για να κάνετε αυτό το τελετουργικό, γιατί είναι δώρο προς τον εαυτό σας και το αξίζετε. Ακόμα και αν δεν το πιστεύετε, το αξίζετε. Αξίζετε όλα όσα θέλετε και ακόμα παραπάνω. Και αν δεν το πιστεύετε εσείς, το πιστεύω εγώ για σας. Αξίζετε. Αξίζετε όλη την αγάπη, όλη τη φροντίδα, όλη την ευτυχία, όλη την υγεία. Αξίζετε. Πιστέψτε το. Και πάρτε αυτά τα 10 λεπτά για αυτό το τελετουργικό. Δεν θα χάσετε. Δεν είναι τίποτα. Ακόμα και αν δεν το πιστεύετε, κάντε το. 10 λεπτά. Όλοι έχουμε 10 λεπτά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκι.